πλανήτης δεν είχε τίποτα. Ας πετάξουμε λίγο μήπως βρω κάτι εδώ. Μόνο που δεν νομίζω ότι θα βρω τίποτα. Λοιπόν, δεν θα βρω τίποτα. Ένα λεπτό. Λοιπόν, δεν βρίσκω τίποτα. Δεν βρίσκω τίποτα και δεν θα βρω τίποτα σε κανένα πλανήτη, γιατί απλά τα έχω πάρει όλα. Άντε μπράβο. Δεν βρίσκω τίποτα. Ω, τι είναι αυτό το μέρος? Ποιανού τέρατος είναι αυτές οι μικροκεφαλές? Τι κάνει έτσι? Παναγία μου, τι έγινε? Γιατί παγιδεύτηκα? Και αυτή η πόρτα γιατί πάει πάνω κάτω? Μήπως μπορώ όταν να ανοιχτεί να ξεφύγω? Ανοίγει. Το έκανα. Το έσκασα από αυτή τη φυλακή, δεν ξέρω τι γίνεται. Πάμε να βρούμε αυτό το ισχυρό πράγμα. Δεν βρίσκω τίποτα. Δεν βρίσκω τίποτα. Τι είναι αυτό εκεί πέρα που τρέχει έτσι? Περίεργο. Τι γίνεται? Αου. Δεν βρίσκω τίποτα. Τρέχει πολύ σκοτάδι. Δεν βλέπω τίποτα. Θα συνεχίσω το ταξίδι. Τι γίνεται ρε? Είναι αυτό. Δεν μου αφήνει να φύγω. Δεν τραβάει προς τα μέσα, ρε. Είναι αυτό το πράγμα ρε. Πηγάμε. Πια καιρό με πυροβολάνε κάποιοι, πάμε να φύγουμε. Δέχομαι επίθεση, πάμε να φύγουμε. Όχι, τη χάσαμε. Πάμε να φύγουμε. Όχι. Πάει ο πύραυλος. Ωραία, πόσο πολύ άτομο έχει εδώ πέρα? Δεν βλέπεις τίποτα ρε. Έχει πολύ άτομο εδώ πέρα, δεν βλέπω τίποτα. Ναι, δεν ξέρω που είμαι και δεν ξέρω τι κάνω. Το μόνο που ξέρω είναι το ότι δεν θέλω να γίνει καμιά βλακεία. Πύραυλος μου έχει γίνει μουσκεμα και δεν μπορώ να αναπνεύσω καλά μέσα από τον ατμό γιατί δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν βρίσκω τίποτα. Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Ωραία. Οκ. Φαίνεται σαν μια βάρκα η οποία έχει πέσει. Κάτσε λίγο. Νομίζω κατάλαβα. Αυτό το πέρσι είναι κάτω από το χώμα, κάτω από τη θάλασσα. Και όταν με πυροβολήσανε και έχασα το κοντρόλ από τον πύραυλο, έπεσε στην τρύπα στη θάλασσα και έπεσε εδώ μέσα. Αλλά έχει πολύ άτομο, δεν ξέρω γιατί, αλλά πρέπει κάπως να φύγω από εδώ πέρα. Μπορώ να φύγω με τον πύραυλο, απλά πρέπει να κλείσω αυτόν τον ατμό κάπως, γιατί ο πύραυλος δεν θα αντέξει. Εδώ πέρα έχω τον πύραυλο. Τι είναι αυτό το μέρος εδώ πέρα? Ένα άλλο βουλιασμένο πράγμα είναι, το οποίο έχει πέσει κάτω και έχει γίνει κομμάτια. Έχει τόσο άτομο που δεν μπορείς να δεις τίποτα. Τι γίνεται? Γιατί με τραβάει κάτι πάνω? Ρε. Τι γίνεται ρε? Γιατί με τραβάει επάνω? Βοήθεια. Ρε, τι είναι αυτό το πράγμα ρε? Βοήθεια. Ρε. Θα πεθάνω. Ρε, τι γίνεται? Βλέπω κάτι πριν πεθάνω. Περίμενε. Πρέπει να σπρώξω τον εαυτό μου. Να πάω προς τα εκεί. Και πάτησα κάποιο κουμπί. Κάτι πάτησα. Όχι, απλά άλλαξε το χρώμα. Κάτσε τώρα βλέπω. Πατά αυτό το κουμπί. Καταγγελία είναι. Ρε, πέφτω. Έπεσε το πύραυλο. Τελευταία φορά που τους βρήκα τα νεκά από εδώ πέρα, τώρα δεν ξέρω που έχουν πάει, αλλά ξέρω ότι πάω να τους βρω, οπότε πάω από αυτή τη μεριά ή μήπως και τους βρω. Λοιπόν, τι ήταν αυτό το πράγμα? Τι ήταν αυτός ο ατμός? Γιατί δεν μπορούσα να πέθω καλά? Και γιατί έτρεχε το... Ναι, δεν βρίσκω τίποτα. Ένα καράβι. Πρώτα απ' όλα εξερεύνησα αυτό το επικίνδυνο μέρος που ήθελε ο Τσόκο. Οπότε συν 30 ευρώ.
Αλλά δεν έχω βρει κάποιο ισχυρό αντικείμενο ακόμα. Και νομίζω ότι αυτό το καράβι είναι εγκαταλειμμένο και δεν ξέρω ποιανού είναι. Αλλά πιστεύω αυτός ο πλανήτης είναι εγκαταλειμμένος και κάποιοι ζουν σε αυτό το πλανητικά. Ζούσανε κάποιοι κάποτε. Ώρα να πάρω αυτή την ισχυρή τρίνα και να τη δώσω στο Τζόκο. Αου! Νομίζω ότι θα την έπαιρνα δωρεάν και δεν υπήρχε κάποιος ότι φυλάει. Άσε με να πω! Ωραία, να το πάρω λοιπόν, χωρίς να περιμένω καθόλου. Οκ, δουλεύει, αλλά πάμε να φύγουμε τώρα. Ωπα ρε, τι έκανε, πετάει νερό, ρε! Anyway, πάμε να φύγουμε, πάμε πίσω στον πύραυλο να το δείξει τον Τζόκο και να φύγω από εδώ! Πάμε. Λοιπόν, γύρισα την αποστολή. Πάω να δώσω την τρίνα στον Τζόκο, κάπου εδώ την έχω. Ωραία. Τελείωσα τις αποστολές, βρήκα το ισχυρό πράγμα. Απλά θα εξηγήσω στον Τζόκο τώρα το επικίνδυνο μέρος που πήγα και θα του δείξω την τρίνα. Πάμε. Στο Τζόκο. Ωραία, τα είπαμε. Τώρα νομίζω ότι έχει ώρα να φύγω. Ποια ήταν αυτή? Να μη σε νοιάζει. Μην μιλάς έτσι. Θα σου καρφώσω με την τρίνα. Anyway, λοιπόν, βρήκατε αυτή την μαγική τρίνα η οποία πετάει νερό. Αν θες τη ζεκαρέτη μετά. Και ένα επικίνδυνο μέρος με ατμό, το οποίο θα στο περιγράψω στα newspaper που το βρήκα. Οκ. Αυτά. Bye!